Πάμε στην προτελευταία σύνδεση της σημερινής εκπομπής. Πάμε να συνομιλήσουμε με τον μοναδικό ίσως Έλληνα τεχνίτη Κέρινων ομοιωμάτων, τον κύριο Θεόδωρο Κοκκινίδη. Κύριε Κοκκινίδη, να σας καλησπερίσω από Κρήτη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Από Βόρεια Ελλάδα και από Καβάλα. Από Καβάλα. Έχουμε πραγματοποιήσει πολλές συνδέσεις εκεί με την όμορφη περιοχή σας. Εντυπωσιακά τα εκθέματα, δημιουργήσατε Κέρινα ομοιώματα των ηρών του 21. Είστε ένας ταλαντούχος άνθρωπος. Η αλήθεια είναι πως έχετε γίνει γνωστός με τις δημιουργίες σας, με τις κατασκευές σας σε όλη την Ελλάδα και χαρά που σας φιλοξενούμε σήμερα. Για βάλτε μας λίγο στο κλίμα. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς για τα θερμά σας λόγια. Είναι έτσι όπως το είπατε σε ό,τι αφορά την Επανάσταση του 21. Έχω ξεκινήσει και δημιουργώ προσωπικότητες από εκείνη την περίοδο, από τον Σεπτέμβριο που μας πέρασε. Ξεκίνησα να δημιουργώ το Κέρινο ομοίωμα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και αμέσως λίγο μετά ξεκίνησα να δημιουργώ και το Κέρινο ομοίωμα της Χλασκαρίνας Μπουμπουλίνας που βλέπετε και στην οθόνη σας. Λίγα χρόνια πιο πριν, το 2019, είχα πυροτεχνήσει το Κέρινο ομοίωμα του Ιωάννη Καποδίστρια, οπότε ξεκίνησα από εκείνη την εποχή και μετά να μπαίνω μέσα σε αυτήν την περίοδο της Επαναστάσεως. Ήταν μια ωραία συγκυρία τα 200 χρόνια, η επαιτειακή αυτή η χρονιά που διανύουμε, για να μπορέσω και να ασχοληθώ και εγώ αποκλειστικά και μόνο με το θέμα αυτό. Με πολύ μεγάλη συγκίνηση και χαρά δημιουργώ τα έργα αυτά, γιατί είναι αξιοθαύμαστος ο ηρωισμός που είχαν οι άνθρωποι αυτοί, η αυτοθυσία τους για την ελευθερία, όλος αυτός το σθένος που έδειχναν προκειμένου για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Δεν είναι βέβαια μια εύκολη διαδικασία. Πόσο διάστημα απαιτείται για να ολοκληρώσετε μια κατασκευή? Ένα έργο για να ολοκληρωθεί χρειάζονται 4 με 6 μήνες. Στην περίοδο που διανύουμε τώρα του κορονοϊού, επειδή τα μουσεία είναι κλειστά, έτσι και εμείς λοιπόν εδώ, έτσι και εγώ, έχει 7 μήνες περίπου που είμαστε κλειστά, έχει αφαιρωθεί όλος μου ο χρόνος στο να δημιουργώ τα έργα αυτά. Οπότε έχει μειωθεί κατά κάποιο τρόπο αυτός ο χρόνος δημιουργίας, μιας και δουλεύω νυχθημερών σχεδόν και όλες τις ημέρες. Οπότε έχει μειωθεί γύρω στο τετράμινο, κάπως έτσι. Πώς ξεκίνησε αυτή η διαδικασία για σας τον ίδιο? Εγώ από πάρα πολύ μικρός έκανα ζωγραφική και με βοήθησε πολύ το σχέδιο, μιας και δούλευα κατά κανόνα πορτρέτα. Και έτσι λοιπόν πέρασα στην γλυπτική με αφορμή κάποιο αφιέρωμα που είχα δει σε ένα περιοδικό με Κέρινα ομοιώματα από μεγάλα μουσεία του εξωτερικού. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα να δημιουργώ και εγώ Κέρινα ομοιώματα. Το πρώτο δημιούργημα έρθει στην ηλικία των 16 χρόνων, ήμουν έφηβος τότε και το ένα έργο έφερε το επόμενο και το 2010 ξεκίνησα να έχω το μουσείο αυτό, τον χώρο αυτό που είναι επισκέψιμος για το κοινό. Και από τότε λοιπόν φτάσαμε στο 2021. Ξεκινάτε κύριε Κοκκινίδη με επιλό. Για πείτε μας λίγο τη διαδικασία. Όπως τα περισσότερα γλυπτά, ξεκινάνε πρώτα με πυλό. Γιατί ο πυλός είναι ένα μαλακό υλικό και εκεί μπορεί κανείς να πλάσει τη μορφή. Έτσι λοιπόν αποτυπώνεται το έργο πρώτα στον πυλό και μετά με γύψο φτιάχνω ένα καλούπι. Στην ουσία πάνω στον πυλό ρίχνω γύψο, αλλά με τέτοιο τρόπο που να ξεκολλάει ο γύψος. Όταν γίνει το καλούπι, το γύψινο καλούπι, αφαιρώ τον πυλό από μέσα, κλείνω το καλούπι μου και εκεί μέσα ρίχνω χυτό το κερί. Λιώνω το κερί πάνω στη φωτιά και το ρίχνω χυτό μέσα στο καλούπι. Όταν ανοίξω το γύψινο καλούπι, έχω ένα κέρινο αντίγραφο από αυτό που έφτιαχνα στον πυλό. Εκεί πάνω λοιπόν πρέπει να αρχίσω να φυτεύω με μια βελόνα σχεδόν τρίχα-τρίχα τα φρύδια, τα μαλλιά, τα μουσια όταν έχει κάποιο πρόσωπο και να γίνεται όλη αυτή η επεξεργασία για να φαίνεται το κερί όπως να ζωγραφιστεί η επιφάνεια για να μοιάζει με δέρμα αυτό που βλέπετε. Το σώμα βέβαια γίνεται με άλλο τρόπο. Υπάρχει μέσα σκελετό σιδερένιος για να μπορεί να στηρίζεται το έργο και θα φτιαχτεί με ένα υλικό πιο σταθερό είτε με γύψο είτε με πολυεστέρα. Υπάρχει... Ναι, ολοκληρώστε. Και στο τέλος μοντάρονται μεταξύ τους τα χέρια, το κεφάλι και το σώμα και φτιάχνονται τα ρούχα, η φορεσιά, η κομμότρια θα κάνει το χτένισμα. Και έτσι λοιπόν μπαίνουν οι τελευταίες λεπτομέρειες. Υπάρχει για ένα έργο για το οποίο είστε περήφανος? Έτσι μαγνητίζει τα βλέμματα όλων των επισκεπτών. Νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει περισσότερο με τις ηλικίες των επισκεπτών. Άλλοι στέκονται πιο πολύ στα έργα που τους αφορούν περισσότερο, τους είναι πιο γνώριμα ως πρόσωπα. Οι νεότεροι πιο πολύ στους pop stars, πιο σύγχρονες προσωπικότητες. Οι πιο όρημοι ηλικιακά στέκονται σε φιγούρες που μπορεί να έχουν και πολύ πιο μεγάλη σημασία ίσως συχνά το έργο τους και η δραστηριότητά τους.
Όπως είπατε, μέρα νύχτα δουλεύετε προκειμένου να προχωρήσετε σε αυτές τις κατασκευές. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Βλέπουμε και τα σχετικά πλάνα αυτή τη στιγμή. Είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Συνήθως βλέπουμε κέρινα ομοιώματα στο εξωτερικό, εκεί στη Μεγάλη Βρετανία, στο Λονδίνο. Είναι πολύ γνωστά τα σημεία όπου μπορεί κάποιος να απολαύσει αυτές τις κατασκευές. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο και για την πρωτοβουλία σας να προχωρήσετε σε κατασκευές που έχουν να κάνουν και με τους ήρωες του 21. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ευχαριστώ. Κύριε Κογκινίδη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμούς από Κρήτη. Να είστε καλά. Επίσης από Καβάλα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.